Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Τελευταία Κυριακή του έτους και ο κόσμος με σύμμαχο τον καλό καιρό βγήκε από το πρωί στους δρόμους κάνοντας τις αγορές τους. Το κλίμα και στην πόλη της Καλαμάτας είναι γιορτινό, με ντόπιους και επισκέπτες να δίνουν ένα ξεχωριστό χρώμα στο κέντρο της Μεσσηνιακής πρωτεύουσας. Ανοιχτά. Σήμερα, τελευταία Κυριακή του έτους στα καταστήματα, με τον κόσμο να ανταποκρίνεται κάνοντας τα ψώνια του σε γιορτινό κλίμα. Σύμμαχος σε αυτή την προσπάθεια και ο καιρός, με ντόπιους και επισκέπτες να δίνουν ένα διαφορετικό χρώμα στο κέντρο της πόλης. Θέλαμε να δώσουμε τα χρόνια πολλά και εμείς σε όλο τον κόσμο, υγεία, ευτυχία, να περάσουν όλοι καλά. Μα νομίζω ο κόσμος παίρνει τα άκρως απαραίτητα, αυτά που θα φορέσει και μετά τις γιορτές και ίσως είναι και καλύτερα. Συνδυάζει να μπορεί να το κάνει και για πιο καλό και σίγουρα να το ευχαριστείτε και πολύ μετά. Έχει ξεκινήσει η κίνηση από την προηγούμενη εβδομάδα κιόλας. Αυτή την εβδομάδα σίγουρα θα είναι ακόμα περισσότερη. Γενικά έχει πολύ κόσμο έξω και υπάρχει και διάθεση για να ψωνίσουν. Είναι τώρα Χριστούγεννα, θέλουμε να κάνουμε δώρα όλοι. Υπάρχει τώρα αυτές τις μέρες μια μεγαλύτερη κίνηση στα μαγαζιά. Ελπίζουμε ότι όσο περνάνε οι μέρες προς τις γιορτές θα αρχίσει ακόμα ο κόσμος να βγαίνει περισσότερο και να αυξηθεί λίγο η κίνηση στα μαγαζιά. Εύχομαι σε όλο τον κόσμο καλές γιορτές και προπάντως υγεία, σωματική και πνευματική που μας λείπει τόσο πολύ. Είναι σε καλύτερα επίπεδα από πέρσι γιατί όπως και να το κάνουμε έχει επηρεάσει η κρίση τα πάντα. Οπότε κυμαίνονται και από πολύ χαμηλές τιμές για να βρει κάποιος κάτι μέχρι και πιο ψηλές. Να είμαστε όλοι καλά, να περνάμε καλά, να μην χάσουμε το χαμόγελό μας. Και από την Καλαμάτα να περάσουμε στην Κυπαρισία, εκεί όπου οι επαγγελματίες αντιμετωπίζουν αρκετές δυσκολίες με την κίνηση την περίοδο αυτή των εορτών να κοιμάθηκε σε σχετικά ικανοποιητικά επίπεδα. Οι καταστηματάρχες συνεχίζουν να αισιοδοξούν πάντως και να αναμένουν κάτι καλύτερο, προσπαθώντας να ανταπεξέλθουν στην ήδη υπάρχουσα κατάσταση. Υποτονική ήταν η κίνηση τις ημέρες αυτές στην αγορά των καταστημάτων της Κυπαρισίας. Νομίζω ότι η κίνηση είναι υποτονική. Δεν υπάρχει αντίστοιχη κίνηση με τις ημέρες, με τις παραμονή Χριστουγέννου. Συνήθως είναι μια εμπορικά πολύ καλή ημέρα. Νομίζω ότι ήταν υποτονική σήμερα αυτή την εικόνα. Σε σχέση με πέρσι πάντα. Σε σχέση με πέρσι και πέρσι υποτονικά ήταν, αλλά θεωρώ ότι συνεχίζουμε να κατεβαίνουμε. Χρόνια πολλά, υγεία σε όλο τον κόσμο. Εμείς εδώ έχουμε παιδικά ρούχα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τους ανθρώπους που μας στηρίζουν, την Κυπαρισία, όλους. Πώς πάει μέχρι τώρα? Η κίνηση δεν είναι πολύ καλή. Περιμένουμε όλη μεγάλη προσπάθεια και προσπαθούμε για το καλύτερο. Με ελληνικά οι τιμές είναι προσιτές, αλλά είναι δύσκολο. Η κίνηση είναι σχετικά καλή, αναμενόμενη για τις τελευταίες μέρες της γιορτές. Πιστεύω ότι περνώντας ημέρες και προς την πρωτοχρονιά θα είναι λίγο αυξημένη. Οι επαγγελματίες παρά την κρίση και τις δύσκολες συνθήκες που επικρατούν στον εμπορικό κόσμο δεν το βάζουν κάτω, προσφέροντας ένα δελεαστικό πακέτο τιμών και προϊόντων στο καταναλωτικό κοινό. Ο κόσμος δεν έχει χρήματα, συνεχώς μειώνονται τα εισοδήματα, τα έξοδα αυξάνονται. Η εφορία είναι υπέρογγη, κυρίως για τους ελεύθερους επαγγελματίες και για τους και για εμάς τους εμπόρους και συνεχώς το μέρος του εισοδήματος που έχει να καταναλώσει κάποιος μειώνεται συνεχώς. Εγώ πάντα λέω και έλεγα ότι η Κυπαρισία που μπορώ να εκφράσω αλλά και γενικότερα η επαρχία στηρίζεται σε... Ο ένας πυλώνας είναι οι αγρότες του οποίου στηρίζεται η αγορά. Και όταν δεν έχει ο αγρότης, δεν θα έχει αυτό αντίκτυπο και στην αγορά μας. Ιδίως φέτος στην Κυπαρισία, όπως και κάθε χρόνο, έχουμε κάνει πολύ περισσότερα πράγματα. Χρόνια πολλά θέλω να ευχηθώ και εγώ σε όλο τον κόσμο, υγεία πάνω απ' όλα, και να έχουμε δύναμη να αντιμετωπίζουμε τα προβλήματα, γιατί δυστυχώς συνεχώς αυξάνονται. Να πάνε όλα καλά. Και να έχουμε έτσι και καλύτερα. Υγεία να έχουμε όλοι, όλος ο κόσμος. Η ευχή μου είναι να διαβάσουμε και κανένα βιβλίο, γιατί διαβάζοντας
αναζητούμε τη φύση της ευτυχίας μέσα στο ελληνικό φως της γνώσης. Η ικανοποίηση επικρατεί τώρα στην Αχαϊκή Πρωτεύουσα, καθώς τις τελευταίες ημέρες η κίνηση στην αγορά έχει αυξηθεί. Και σήμερα, τελευταία Κυριακή του έτους, οι πολίτες έκαναν τις αγορές τους, δίνοντας εορταστικό χρώμα στην πόλη. Τονώθηκε η αγορά της Πάτρας τις τελευταίες ημέρες σύμφωνα με τον πρόεδρο του Εμπορικού Συλλόγου Γιώργο Ρόρο. Κίνηση από την Κυριακή και μετά έχει ανέβει. Τις τελευταίες μέρες γίνεται, παρατηρείται έτσι μια ευξημένη κίνηση στα καταστήματα και βλέπουμε και τσάντες, όχι μόνο πεζόδρομος, βόλτα κτλ. Οι εκδηλώσεις που έκανε ο Εμπορικός Σύλλογος είναι σίγουρο ότι βοηθάνε, ότι η ψυχολογία του κόσμου ανεβαίνει, θέλει και το κάτι διαφορετικό. Το ανοιχτό κέντρο εμπορίου που δημιουργείται θα έχει τέτοιου είδους εκδηλώσεις, δεν σταματάμε εδώ. Θα πρέπει όλη η κοινωνία να βγει όρθια μέσα από αυτή τη στενοπό και πιστεύουμε το 2016 να είναι ένα έτος το οποίο θα μας βγάζει από τη στενοπό των μνημονίων και όλων αυτών των κακών τα οποία έχουν προστεθεί πάνω στην κοινωνία. Η Κυριακή είναι μία από τις δύο Κυριακές κατέθιμων και παράδοση, αυτές που ο Εμπορικός Σύλλογος πάντα έλεγε ότι αυτές είναι οι Κυριακές που έχει νόημα. Αυτό αποδεικνύεται κιόλας εν της πράγμαση, γιατί βλέπουμε ότι οι Κυριακές και των Χριστουγέννων και της Πρωτοχρονιάς είναι σίγουρα ότι θα είναι οι Κυριακές οι οποίες θα έχουν την δύναμη και είναι αυτό που ο καταναλωτής το ήξερε χρόνια. Οι Κυριακές τώρα, οι ντουφεκές στον αέρα που ήθελε ο κύριος Χατζηδάκης και τα λοιπά και οι 52 Κυριακές δεν έχουν νόημα, γιατί και στα καταστήματα δουλεύουν άνθρωποι, είναι μικρά καταστήματα, δουλεύουν άνθρωποι με οικογένειες, δουλεύουν υπάλληλοι και αυτό θα πρέπει να το σεβαστούμε όλοι. Εν τω μεταξύ, το κλίμα σήμερα στην αγορά της Πάτρας ήταν ιδιαίτερα εορταστικό. Στο Δήμο Μεσσίνης τώρα. Κάθε χρόνο όλο και μεγαλύτερη θα είναι η προσφορά του κοινωνικού παντοπολίου σε τρόφιμα, ώστε να μην μείνει καμία οικογένεια τις ημέρες αυτές χωρίς τα απαραίτητα αγαθά. Έτσι, ήδη έχει ξεκινήσει η διανομή τροφίμων, με τον αριθμό των συντηρητικών να ξεπερνά τα 700 άτομα την ημέρα. Το κοινωνικό παντοπολίο της Μεσσίνης έχει ήδη ξεκινήσει τη διανομή τροφίμων σε κοινωνικά αδύναμες ομάδες για τις γιορτινές ημέρες, ώστε να μην μείνει κανένας δημότης χωρίς γεύμα. Ξεκίνησε η διαδικασία του κοινωνικού παντοπολίου να μοιράζουμε τρόφιμα σε οικογένειες οι οποίες το έχουν ανάγκη. Είχαμε πει από την αρχή ότι φέτος το κοινωνικό παντοπολίο θα προσφέρει είδη τα οποία θα είναι πολλαπλάσια, πολύ πολλαπλάσια από ό,τι είναι με άλλες χρονιές. Το κάνουμε πράξη. Δεν έχουμε σκοπό, μάλλον έχουμε σκοπό να μην μείνει κανένα σπίτι χωρίς πλούσιο γεύμα τις γιορτές και Χριστούγεννα και Πρωτοχρονιά, να μην μείνει κανένα παιδί χωρίς τροφή, χωρίς γάλα. Θέλω όλα τα σπίτια, όλες οι οικογένειες, όλος ο Δήμος, τουλάχιστον αυτό το αγαθό, να μην τους λείψει. Το κοινωνικό παντοπολίο αυτές τις γιορτές προσφέρει πολλαπλάσια τρόφιμα σε σχέση με τις προηγούμενες χρονιές και στόχος του είναι να μην μείνει οικογένεια χωρίς πλούσιο γεύμα και παιδί χωρίς γάλα τις ημέρες των εορτών. Θα διαθέσουμε τρόφιμα σήμερα για τα Χριστούγεννα και από τη Δευτέρα, κύριε Τσερπέ, από τη Δευτέρα θα έχουμε συνέχεια και για Πρωτοχρονιά και για Φώτα. Βεβαίως το κοινωνικό παντοπολίο δεν είναι αυτό που θα θέλαμε εμείς. Και εμείς θέλουμε ένα κοινωνικό παντοπολίο το οποίο θα μεταστεγαστεί προφανώς
να οργανωθεί με ψυγεία, με όλα όσα χρειάζονται και η προσφορά του να είναι όλο το χρόνο. Δύσκολο το εγχείρημα, αλλά πιστεύω ότι θα το πετύχουμε. Ο Δήμος μας έτσι και φέτος έτσι προχωράει στη διανομή των τροφίμων και όπως βλέπετε όλοι είναι πάρα πολύ πλούσια, όπως είχε υποσχεθεί ο Δήμαρχος και το τήρησε αυτό. Ελπίζουμε ότι από του χρόνου θα είμαστε σε καλύτερη κατάσταση, όπως δήλωσε και ο Δήμαρχος, και θα προσπαθήσουμε τουλάχιστον να μην εστιαστούμε μόνο στο χριστουγεννιάτικο, στο πασχαλινό τραπέζι. Γιατί κάθε μέρα πρέπει να υπάρχει τραπέζι. Αυτές είναι οι προθέσεις της Δημοτικής Αρχής και αυτό θα προσπαθήσουμε να κάνουμε. Τώρα σήμερα εμείς με την αξιολόγηση των υπηρεσιακών παραγόντων του Δήμου μας είναι 135 οικογένειες και 414 άτομα. Οι μονομελείς οικογένειες είναι 46, οι διμελείς οικογένειες είναι 24, οι τριμελείς οικογένειες είναι 16, οι τετραμελείς είναι 18 και πάνω από 5 είναι 31. Τα τρόφιμα που διανύμουμε είναι μακράς διάρκειας, γάλατα, όσπρια, αλεύρια, μακαρόνια και αρκετό κρέας που θα είναι πολύ πλούσιο η ποσότητα, ούτως ώστε τα σπίτια αυτά να περάσουν πιο πολύ ευχάριστες γιορτές. Στο αστυνομικό δελτίο, μία ακόμα επιτυχία για τις αστυνομικές αρχές της Πελοποννήσου, καθώς στην Κορινθία συνελήφθη 43χρονος που κατέχει ποσότητες κοκαίνης, ηρωίνης και κάναβης. Για το θέμα, μάλιστα, υπήρξε και ενημέρωση από την αστυνομική διεύθυνση της περιοχής. Για να σας ενημερώσουμε για μία ακόμη επιτυχία μας στα πλαίσια του συνεχιζόμενου αγώνα για την καταπολέμηση της διάδοσης των ναρκωτικών. Στα πλαίσια αυτού του αγώνα, που αποτελεί πρωταρχική, άμεση και διαρκή προτεραιότητά μας, συλλάβαμε την 24/12/2015 το απόγευμα σε τοπική κοινότητα του Δήμου Κορινθίων Κορινθίας 43χρονο ημεδαπό και κατασχέσαμε μεταξύ άλλων πάνω από 1 κιλό κοκαίνης και περισσότερο από 1,5 κιλό κάναβης ιδιαίτερα μεγάλης χρηματικής αξίας. Ειδικότερα στοιχεία και λεπτομέρειες για την υπόθεση αυτή θα παρουσιάσει ο διοικητής του Τμήματος Ασφαλείας Κορίνθου, αστυνομικός υποδιευθυντής Δούρος Γεώργιος. Κύριε διοικητά, έχετε τον λόγο. Καλημέρα σας και χρόνια πολλά. Την 24/12/2015, σε τοπική κοινότητα του Δήμου Κορινθίων Κορινθίας, ύστερα από κατάλληλη αξιολόγηση και αξιοποίηση στοιχείων, εντοπίσαμε όχημα το οποίο οδηγούσε ο 43χρονος και επιχειρήσαμε να πραγματοποιήσουμε έλεγχο. Πριν όμως ο 43χρονος, αντιλαμβανόμενος τον επικείμενο έλεγχο, ανέπτυξε ταχύτητα και απέρριψε στο έδαφος κοκαίνη σε τρεις συσκευασίες συνολικού βάρους 21,5 γραμμαρίων, οι οποίες κατασχέθηκαν. Μετά από οργανωμένη αστυνομική επιχείρηση, εντοπίσαμε το όχημα και το κινητοποιήσαμε στην τοπική κοινότητα του Δήμου Κορινθίων Κορινθίας. Όπου και συνελήφθη ο 43χρονος, ενώ στην κατοχή του βρήκαμε το χρηματικό ποσό των 270 ευρώ και ένα κινητό τηλέφωνο, το οποίο και κατασχέσαμε. Σε έρευνα που έγινε στο όχημα, βρήκαμε σε ειδικά διαμορφωμένο χώρο αυτού, κρύπτη, και κατασχέσαμε δύο συσκευασίες που περιείχαν κοκαίνη συνολικού βάρους 988,18 γραμμαρίων, ποσότητα ηρωίνης συνολικού βάρους 87,3 γραμμαρίων, ποσότητα κάναβης συνολικού βάρους 1.680,07 γραμμαρίων, το χρηματικό ποσό των 3.200 ευρώ, συσκευή εκτόξευσης χημικής ουσίας, σπρέι πιπεριού και δύο ζυγαριές ακριβίας. Επιπλέον, σε έρευνα πραγματοποίησαμε στην οικία του 43χρονου, βρήκαμε συνολικά και κατασχέσαμε ποσότητα κάναβης συνολικού βάρους 18,4 γραμμαρίων, ζυγαριά ακριβίας και 9 κινητά τηλέφωνα. Επίσης, κατασχέσαμε και το ανωτέρω όχημα ως μέσο τέλεσης αξιόπινων πράξεων. Ο 43χρονος οδηγήθηκε στον κύριο Εισαγγελέα Πλημελιωδικών, ο οποίος τον παρέμβασε στον κύριο ανακριτή. Η αστυνομική έρευνα και το προανακριτικό έργο διενεργείται από την υπηρεσία. Σε αυτοδιοικητικά θέματα εγκρίθηκε για το Δήμο Καλαμάτας δάνειο που σκοπεύει την κατασκευή έργων καθώς και την πληρωμή πολεοδομικών ζητημάτων. Στόχος του δανείου, η ενίσχυση του Ταμείου του Δήμου με ρευστότητα. Εγκρίθηκε από το Υπουργείο Οικονομικών δανεισμός για έργα και πολεοδομήσεις του Δήμου Καλαμάτας. Αυτό έχει ως αποτέλεσμα να λύνονται τα χέρια του Δήμου προκειμένου να προχωρήσουν σημαντικά έργα που αφορούν στην εξέλιξη και ανάπτυξη της περιοχής. Ο Υπουργός των Οικονομικών ενέκρινε για το Δήμο Καλαμάτας τα εξής δύο δάνεια,
το δάνειο που έχουμε ψηφίσει στο Δημοτικό Συμβούλιο με ευρεία πλειοψηφία, 5,5 εκατομμυρίων ευρώ, για την κατασκευή μια σειράς έργων που θα αλλάξουν την εικόνα της πόλης, θα την βελτιώσουν. Κοιτάξτε, το πιθανότερο είναι να μην χρειαστεί να πάρουμε και τα 5,5 εκατομμύρια, να πάρουμε γύρω στα 3 εκατομμύρια υπολογίζομαι, διότι τα έργα τώρα έχουν εκτόσεις της τάξης του 50%. Αυτά τα έργα είναι η αναβάθμιση του ποταμού Άρη στο τελευταίο τμήμα του, γύρω στα 500 μέτρα, είναι τα ουζάκια, αυτά τα 10-12 στρέμματα, το νότιο μέρος ουσιαστικά της κεντρικής πλατείας, είναι ο ποδηλατόδρομος και η αναβάθμιση της ανατολικής πλευράς του Νέδοντα, είναι η καρδιολογική κλινική που θα γίνει το κέντρο υγείας και πρόνοιας του Δήμου Καλαμάτας και δύο γήπεδα. Το πιθανότερο είναι, επαναλαμβάνω, να μην χρειαστούν αυτά τα χρήματα, για να μην πω το βέβαιο, γύρω στα 3 εκατομμύρια ευρώ, 3,5 νομίζω θα είναι το κόστος κατασκευής όλων αυτών των έργων. Και επιπλέον εγκρίθηκε από τον Υπουργό των Οικονομικών και ένα δάνειο που έχουμε αποφασίσει στο προηγούμενο Δημοτικό Συμβούλιο, 1.200.000 ευρώ για πολεοδομικά ζητήματα. Και σε αυτά τα χρήματα θα πάρουμε πολύ λιγότερα από αυτά τα οποία εγκρίθηκαν. Με αυτά τα χρήματα θα κάνουμε την πράξη εφαρμογής της Βέργας και της Μικρής Μαντίνιας, ώστε να προχωρήσουμε ταχύτατα μετά την ολοκλήρωση της πολεοδόμησης. Από την αυτοδιοίκηση στον αγροτικό τομέα, εκεί όπου η παραγωγή εξελίσσεται καλά με την ποιότητα να είναι εξαιρετική. Βέβαια, το όλο καλό κλίμα έρχεται να επηρεάσει σε αρκετές περιπτώσεις το κόστος αλλά και η τιμή, η οποία δέχεται πιέσεις. Πολλά τα προβλήματα στον αγροτικό τομέα με την πτώση του ελαιολάδου την φετινή χρονιά να είναι αρκετά μεγάλη. Δύο είναι οι βασικοί λόγοι που σήμερα ο παραγωγός χάνει 1 ευρώ το κιλό, που είναι ένα σοβαρό θέμα αυτό. Ο πρώτος λόγος είναι ότι η πολιτεία δεν έδωσε γκέρος την επιδότηση του ελαιολάδου, την έχει δώσει κατά 50%, το άλλο 50% αναμένεται να τη δώσει. Και ένας άλλος λόγος είναι η μεγάλη εισαγωγή που έχει γίνει από την Τινησία ή που θα γίνει από την Τινησία, αυτή που χωρίς δασμούς ένα κράτος όχι μέλος Ευρωπαϊκής Ένωσης φέρνει λάδι μέσα, και αυτό είναι ένα θέμα που πάρα πολύ μεγάλο, 90.000 τόνοι νομίζω, και η επιδότηση που δεν είναι δοσμένη ακόμα σε όλο το εύρος, κάνανε τον παραγωγό να πουλήσει λάδι πολύ γρήγορα, με χαμηλές τιμές, με μικρές αποδόσεις, όπως ξεκίνησαμε στην αρχή. Οι μέρες Χριστουγέννων, και ενώ βρισκόμαστε στην καρδιά της ελαιοκομικής περίοδου, όλη η Ελλάδα και πολύ περισσότερο ο νομός Μεσσηνίας, όσο μεγαλύτερος νομός η παραγωγή ελαιολάδου, βιώνει τα δικά του προβλήματα. Το βέβαιο είναι ότι έχουμε πάρα πολύ καλή ποιότητα. Έχουμε πάρα πολύ καλή ποιότητα ελαιολάδου. Βεβαίως ξεκινήσαμε με πολύ χαμηλές αποδόσεις. Είχε οψημίσει λίγο ο καρπός, είχε χτεί λίγο πίσω. Η παραγωγή διάζονταν να βγάλουν την παραγωγή, την φέρνουν εις πέρας. Σημασία έχει ότι σήμερα, 2 μέρες πριν τα Χριστούγεννα, έχει φύγει αυτό το κομμάτι της κακής απόδοσης. Έχουμε μπει σε καλύτερες αποδόσεις και νομίζω και ευελπιστώ ότι το υπόλοιπο της ελαιοκομικής περίοδου θα έχουμε καλές αποδόσεις. Φοβός και ανησυχία υπάρχει τέλος από τους ελαιοπαραγωγούς, μήπως ένα ανάλογο βακτήριο όπως αυτό στην Ιταλία που κατέστρεψε τεράστιες ελαιοκομικές εκτάσεις έρθει και στην Μεσσηνία. Πρέπει να κάνουμε το σταυρό μας. Αυτό να μην παρουσιαστεί σε εμάς. Είναι γεγονός ότι στην Ιταλία έχουν πάθει ζημιά πάνω από 2 εκατομμύρια ελαιόδεντρα, έχουν κοπεί. Έχει έρθει από το Περού, από ένα καφέ, από ένα φυτό του καφέ. Η περιοχή μας βιώνει και άλλα βακτήρια, αλλά σε άλλο, όπως τους φίγγες που βλέπουμε στην πόλη της Καλαμάτας, όπως παλαιότερα στα Κυπαρίσια, πριν από λίγο καιρό στα Πλατάνια. Να ευελπιστούμε να μην έρθει στον τόπο μας. Όπως και να έχουν τα πράγματα, οι ευχές πάντα θα είναι αισιόδοξες τις ημέρες αυτές. Σε όλο τον κόσμο, σε όλους τους Έλληνες, στους παραγωγούς, να έχουν καλή σοδιά, καλό υπόλοιπο στη ελαιοκομική τους περίοδο, καλές τιμές να έχουμε και μια καλή χρονιά με υγεία, και να αντέξουν αυτές τις δύσκολες στιγμές που περνάνε οι παραγωγοί.
πρόγραμμα μεταπτυχιακών σπουδών για τα χρηματοοικονομικά. Οργανώνει το τμήμα λογιστικής και χρηματοοικονομικής της Σχολής Διοίκησης και Οικονομίας του ΤΕΙ Πελοποννήσου στην Καλαμάτα. Πρόκειται για αυτόνομο πρόγραμμα του ΤΕΙ που σηματοδοτεί μεταξύ άλλων την ταχύτατη ανάπτυξη των δομών του Ιδρύματος σε ένα εξαιρετικά δύσκολο και ανταγωνιστικό περιβάλλον. Αυτόνομο μεταπτυχιακό πρόγραμμα οργανώνει το τμήμα λογιστικής και χρηματοοικονομικής του ΤΕΙ Πελοποννήσου, ανοίγοντας έτσι τα φτερά του και δίνοντας νέες προοπτικές στο τεχνολογικό εκπαιδευτικό ίδρυμα. Υπενθυμίζεται ότι πρόκειται για ένα σύγχρονο τμήμα που παρέχει υψηλού επίπεδου εκπαιδευτική γνώση. Σε ένα νέο κεφάλαιο ανοίγει το ΤΕΙ Πελοποννήσου, το πρώτο αυτοδύναμο και αυτόνομο μεταπτυχιακό πρόγραμμα προσφέρεται πλέον από τη Σχολή Διοίκησης και Οικονομίας από το τμήμα λογιστικής και χρηματοοικονομικής. Και έρχεται σαν συνέχεια το δύο υπαρχόντων ήδη μεταπτυχιακών προγραμμάτων που προσφέρει το Ίδρυμά μας σε συνεργασία με άλλα Ιδρύματα. Σκοπός αυτού του προγράμματος είναι να καταρτήσει υψηλού επίπεδου στελέχη για τον ιδιωτικό και δημόσιο τομέα της οικονομίας. Θα τους προσφέρει γνώσεις στα χρηματοοικονομικά και στην αγορά του χρήματος. Όχι θεωρητικές γνώσεις, όχι εγκυκλοπαιδικές γνώσεις. Στόχος μας είναι να έχουμε ένα στιβαρό πρόγραμμα σπουδών που θα καταρτήσει στελέχη που θα κάνουν τη διαφορά στην αγορά εργασίας. Συνολικά είναι 3 τα εξάμηνα σπουδών. Κάθε εξάμηνο σπουδών ο φοιτητής παρακολουθεί 5 μαθήματα. Τα 2 εξάμηνα λοιπόν έχουν 5 και 5, 10 μαθήματα, συν την πτυχιακή εργασία που είναι το τελευταίο εξάμηνο. Η διδασκαλία θα γίνεται 3 φορές τη βδομάδα, 3 απογεύματα τη βδομάδα, γιατί ενδιαφερόμαστε και για τα ίδια στελέχη των επιχειρήσεων που δουλεύουν το πρωί. Θέλουμε και αυτά να έρθουν. Θα γίνουν λοιπόν 3 απογεύματα τη βδομάδα πέρα στο εγκαταστήσεις του Πελοποννήσου. Έχουμε συγκεκριμένη αίθουσα, έχουμε δικό μας εργαστήριο και πιστεύω κατάλληλα εξοπλισμένο με όλα τα προγράμματα και τις βάσεις που χρειάζεται. Ποια είναι τα βασικά του χαρακτηριστικά? Πρώτον, διαθέτει ένα σύγχρονο νέο πρόγραμμα σπουδών, το οποίο έχει διαμορφωθεί με βάση τα σύγχρονα διεθνή προγράμματα και είναι απόλυτα εναρμονισμένο με τις κατευθύνσεις της Αρχής Διασφάλισης της Ποιότητας στην Ανώτατη Εκπαίδευση. Δεύτερον, διαθέτει υψηλού επίπεδου διδακτικό και ερευνητικό προσωπικό. Τρίτον, έχει σύγχρονες υποδομές και εξοπλισμένα εργαστήρια. Τέταρτο στοιχείο είναι η αναγνώρισή του από την τοπική κοινωνία, δεδομένου ότι πολύ ψηλό ποσοστό εισακτέων προέρχεται από την περιφέρεια Πελοποννήσου και ειδικότερα από τον νομό Μεσσηνίας. Και πέμπτον, έχει ισχυρά κατοχυρωμένα επαγγελματικά δικαιώματα. Αποφασίσαμε να κάνουμε ένα μεταπτυχιακό πρόγραμμα στα χρηματοοικονομικά, όχι κατά ανάγκη, όπως είπε και ο Διευθυντής του Μεταπτυχιακού, για να ικανοποιήσουμε τη ζήτηση για ένα μεταπτυχιακό, αλλά να προσπαθήσουμε να δημιουργήσουμε ένα μεταπτυχιακό πρόγραμμα σπουδών που όποιος το παρακολουθήσει θα έχει τη δυνατότητα να μάθει. Όχι να πάρει απλά ένα μεταπτυχιακό, αλλά να μάθει και να εξειδικευτεί στο αντικείμενο των χρηματοοικονομικών. Από το μεταπτυχιακό του ΤΕΙ να έρθουμε στο Πανεπιστήμιο Πατρών και σε μια εξαιρετικά σημαντική επιστημονική εξέλιξη. Πρόκειται για τη μελέτη ετών πατρινού καθηγητή που έχει φέρει ακόμα πιο κοντά το φάρμακο για την σκλήρυση κατά πλάκας. Ένα βήμα πιο κοντά στην ανακάλυψη φαρμάκου κατά της σκλήρυσης κατά πλάκας. Η έρευνα που έχει ξεκινήσει εδώ και πάρα πολλά χρόνια με το έργο του Πανεπιστημίου Πατρών και συγκεκριμένα από τον καθηγητή χημίας Γιάννη Μάτσο και σε συνεργασία και με άλλους επιστήμονες. Με επιτυχία μάλιστα ολοκληρώθηκαν οι προκλινικές δοκιμές σε ζώα και η διαδικασία προχωρά τώρα στο επόμενο βήμα. Καταρχάς να πω ότι δεν είναι ακόμη φάρμακο. Να επαναλάβω, εγώ είμαι καθηγητής χημίας, δεν είμαι καθηγητής ιατρικής, αλλά όλη αυτή η έρευνα γίνεται σε συνεργασία χημίας και ιατρικής. Πάμε πολύ καλά πάντως. Είμαι πολύ ευτυχής. Πρέπει να σας πω ότι διανύω πραγματικά ευτυχείς στιγμές της ακαδημαϊκής μου διαδρομής με την εξέλιξη που είχε όλη αυτή η έρευνα τα τελευταία 20 χρόνια. Ξέρετε, είναι μια έρευνα για μένα ζωής που έχει σχέση με καινοτόμα προϊόντα και ιδιαίτερα για τη σκλήρυση κατά πλάκας. Μετά από πολύμηνη διαπραγμάτευση, μάλλον επικοινωνία, συνεννόηση για τεχνικά θέματα μεταξύ μεγάλης φαρμακευτικής εταιρείας και πανεπιστημίου στο εξωτερικό στην Αυστραλία, κλείδωσαν οι κλινικές δοκιμές για το 16, το οποίο πραγματικά για μένα είναι
το σημαντικότερο που θα μπορούσα να έχω στην ακαδημαϊκή μου διαδρομή. Και να πω πάλι ότι ξεκινάνε κλινικές δοκιμές φάσης 1, 2, 3, φάση 1 σε κάποιους μήνες και ελπίζουμε όλα να πάνε καλά. Γιατί πρέπει να πούμε ότι όταν ένα προϊόν που το κάνουν οι χημικοί με τους γιατρούς μαζί και τους βιολόγους αποφασιστεί να αναπτυχθεί για να πάει σε κλινικές δοκιμές, προηγούνται προκλινικές δοκιμές οι οποίες είχαν πολύ μεγάλη επιτυχία μέχρι τώρα. Στο Παστέρ, στην Αυστραλία, στη Γερμανία, αλλά με το συντονισμό από εδώ, από την Πάτρα, από το Τμήμα Χημίας και της Ιατρικής. Με το δικό μου συντονισμό. Αφού ολοκληρωθούν με επιτυχία και αυτές, θα έχουμε φαρμακευτικό προϊόν για την αντιμετώπιση της αιωσιμερανία της ασθένειας και το πρώτο Made in Greece φάρμακο που θα ανακουφίσει εκατομμύρια ασθενείς σε ολόκληρο τον πλανήτη. Είναι γεγονός ότι είναι ένα σοβαρό πρόβλημα, έχει καταντήσει επιδημία και χαίρομαι πραγματικά που φτάσαμε εδώ και πρέπει να πω ότι είναι συλλογική προσπάθεια πολλών ερευνητών, πολλών συνεργαζομένων ομάδων, ιδιαίτερα στο Πανεπιστήμιο Πατρών, αλλά και εκτός Πανεπιστήμιου Πατρών. Και εδώ που είμαστε, πραγματικά είμαι πολύ ευτυχής και αισιοδοξώ ότι για το επόμενο διάστημα τα αποτελέσματα θα είναι εξίσου καλά όπως στις προκλινικές δοκιμές. Με τον χειμώνα να μην έχει δείξει ακόμα τα δόντια του, η Γενική Γραμματεία Πολιτικής Προστασίας καλεί τους πολίτες να ενημερωθούν ώστε να μπορέσουν να αντιμετωπίσουν πιθανές δύσκολες καταστάσεις όπως έντονο κρύο, πλημμύρες και άλλα. Με στόχο την ενημέρωση αλλά και ευαισθητοποίηση των πολιτών, στέλνοντας παράλληλα μήνυμα ότι ο χειμώνας δεν αστειεύεται, η Γενική Γραμματεία Πολιτικής Προστασίας έδωσε στην δημοσιότητα βιντεάκι με το οποίο έχει ως στόχο να αφυπνίσει τους πολίτες προκειμένου να μην υπάρξουν προβλήματα κατά την διάρκεια της χειμερινής περίοδου. Μάλιστα, καλεί τους πολίτες να επισκεφτούν την ιστοσελίδα civilprotection.gr προκειμένου να ενημερωθούν για το τι πρέπει να κάνουν σε περίπτωση πλημμυρών, καταιγίδων, χιονοπτώσεων, θυελλωδών ανέμων και παγετού. Ενημερώνομαι για οδηγίες προστασίας από πλημμύρες, έντονα καιρικά φαινόμενα και άλλες φυσικές και τεχνολογικές καταστροφές στην ιστοσελίδα της Γενικής Γραμματείας Πολιτικής Προστασίας civilprotection.gr. Σε μέτρια επίπεδα είναι η κίνηση στην αγορά πετρελαίου θέρμανσης. Οι πολίτες ακόμα λόγω και του καιρού δεν έχουν προμηθευτεί μεγάλες ποσότητες, ενώ αρκετοί είναι και εκείνοι που αναζητούν άλλους τρόπους για να ζεσταθούν. Μικρό το ενδιαφέρον στην ΑΧΑΕ για την προμήθεια πετρελαίου θέρμανσης. Η τιμή του λίτρου βρίσκεται στα 80 λεπτά, ωστόσο οι παραγγελίες είναι ελάχιστες. Γίνεται με το πετρέλαιο θέρμανσης. Ο κόσμος αγοράζει, υπάρχει κίνηση και ποια είναι η σημερινή του τιμή? Η τιμή είναι περίπου στα 80 λεπτά. Ενδιαφέρον σχετικά, αναλογικά με τον καιρό, θα έλεγα ότι υπάρχει, γιατί είναι πάρα πολύ χαμηλή η τιμή. Οι πολίτες από την πλευρά τους αναζητούν άλλες λύσεις για τις κρύες μέρες του χειμώνα, αφού στην πλειοψηφία τους αδυνατούν να προμηθευτούν πετρέλαιο θέρμανσης. Τίποτα. Δεν έχουμε χρήματα. Περισυμβάλλατε καθόλου δεν πετρέλαιο? Δεν πειράζει, θα βγαίνουμε έξω, θα παίρνουμε και δροσιά, ωραία. Το περπατάμε. Τι να το κάνουμε, δεν έχουμε λεφτά, κοπέλα μου. Ούτε πέρυσι πετρέλαιο? Δεν παίρνω γιατί δεν έχω λεφτά. Πέρυσι πετρέλαιο, όχι, δεν βάλαμε. Η πολυκατοικία, η πλειοψηφία είπε όχι. Δεν υπάρχουν τα χρήματα, έτσι. Δεν υπάρχουν τα χρήματα και τα λίγα χρήματα τα οποία υπάρχουν, γιατί ο Έλληνας είναι νοικοκύρης, τα φυλάει πως τα φυλάει, γιατί δεν ξέρει τι θα ξημερώσει αύριο. Και πώς θα ζεσταθούμε πάλι φέτος, σόμπες, κουβέρτες κλπ? Ακριβώς, με σόμπες, κουβέρτες, με παπλώματα, αλλά παλαιά. Εκεί που μένω εγώ είναι μικροί, 6 οικογένειες, οι 3 βάζουν, οι 3 δεν βάζουν. Δεν υπάρχουν χρήματα. Δεν υπάρχουν, αυτά δεν τα βλέπουν. Οι ίδιοι, γιατί δεν αφαιρούν από τα δικά τους? Οι ίδιοι αποδοχές τις δικές τους, γιατί δεν αφαιρούν? Θα είναι 1 δισεκατομμύριο, εάν αφαιρέσουν από όλο τον κύκλο. Θεωρείτε ότι σήμερα η τιμή του πετρελαίου θέρμανσης, με σχέση με αυτά που παίρνουμε στην τσέπη μας, είναι υψηλή η τιμή?
Αλλά δεν βγαίνουν, παιδί μου. Τι είναι αυτά που λες? Είναι άνθρωποι που παίρνουν 200-300. Πού να μπουν? Πού να πάρουν παιδί? Σε παρακαλώ να μην. Ούτε και η κατοχή έτσι. Στην κατοχή δεν υπήρχαν τέτοια πράγματα. Κοιτάγαμε μονάχα να μην μπλεχτούμε πουθενά, ούτε με τους μεν ούτε με τους δε, για να ζήσουμε. Την ίδια ώρα αντιδράσεις προκαλούν τα νέα σχέδια της συγκυβέρνησης ΣΥΡΙΖΑ ΑΝΕΛ, που σκοπεύει να αυξήσει το φόρο στα καύσιμα με στόχο να μεταφέρει εκεί το βάρος των τελών κυκλοφορίας, στη χρήση δηλαδή με βάση τα χιλιόμετρα, με παράλληλη μείωση του ετήσιου ποσού που πληρώνουν οι ιδιοκτήτες για τα τέλη. Οι άνθρωποι είναι μάλλον, επιτρέψτε μου από την φράση, είναι άσχετοι. Οι επιοικώς τουλάχιστον μας κοροϊδεύουν. Αυτή τη στιγμή, σήμερα, αν αγοράζαμε καύσιμο χωρίς φόρους, η αμόλυβδη σήμερα είναι 36 λεπτά, αν αγοράζαμε από το δηληστήριο καύσιμο. Υπολογίστε μια τιμή, ένα 36 που πωλείται, ακριβώς το 1 ευρώ είναι φόρους, είναι φόροι, που σημαίνει τα 3 τέταρτα της αυσίας του καυσίμου. Πληρώνουμε σε φόρο. Τι είναι αυτό που επικαλούνται, δηλαδή ότι πρέπει να βάλουμε κι άλλο από τα 3 τέταρτα, πρέπει να γίνει πόσο δηλαδή ο φόρος. Είναι, μην βλέπετε ότι είναι χαμηλή, είναι εξευτελιστικά χαμηλά το προϊόν. Σας λέω και πάλι, αν αγοράζαμε χωρίς φόρους θα ήταν 36 λεπτά. Οι πρατηριούχοι πάντως, σχολιάζοντας τον συγκεκριμένο σχεδιασμό, αναφέρουν πως η κυβέρνηση είναι ανίκανη να αντιμετωπίσει τα πραγματικά προβλήματα, αφού η τιμή της βενζίνης είναι στο 1 ευρώ και 30 λεπτά περίπου το λίτρο. Και από αυτά το 1 ευρώ είναι φόροι. Πληρώνουμε καπέλο 1 ευρώ φόρο. 1 ευρώ ακριβώς το λίτρο. Ναι, και πάμε σήμερα... να κάνουμε κι άλλη ζημιά. Και ναι, οι άνθρωποι είναι ανίκανοι. Ανίκανοι να σκεφτούν σωστούς τρόπους έβρεσης χρημάτων. Η εορταστική εκδήλωση πραγματοποιήθηκε τις προηγούμενες ημέρες στο διοικητήριο στην Κόρινθο. Την έορτη οργάνωσε ο ΕΚΙ Σύλλογος εργαζομένος στην Περιφερειακή Ενότητα. Την όμιλο φίλων του ποιοτικού τραγουδίου, το Φίβο. Πραγματικά ήταν η παρουσία του, έδωσε χρώμα σε την εκδήλωση, μας δημιούργησε ψυχική και συναισθηματική εφορία και μας έβαλε μέσα στο πνεύμα των ημερών μετά τους Χριστούγεννα. Ο Σύλλογος των Υπαλλήλων της Περιφέρειας της Κορινθίας κάθε χρόνο, σε συνεργασία με τον Αντιπεριφερειάρχη Κορινθίας, διοργανώνει μια εκδήλωση, μια λιτή εκδήλωση και βραβεύει τα παιδιά που εισήχθησαν προβά την επίδοση, τα παιδιά των υπαλλήλων μας. Όπως και σήμερα αυτό έγινε, βραβεύσαν τα παιδιά μας. Είχαμε την εξαιρετική χοροδία ο Φίβος, ο οποίος μας έπαιξε και μας έβαλε σιγά σιγά στο πνεύμα των Χριστουγέννων με τα όμορφα τραγούδια. Ήταν μια όμορφη εκδήλωση και νομίζω ότι σπάει αυτή η μονοτονία της καθημερινότητας. Άλλη μια χρονιά λοιπόν μαζευτήκαμε εδώ για να τιμήσουμε τις προσπάθειες και των οικογενειών όλων αυτών που ανήκουν στην οικογένεια της Περιφερειακής Ενότητας, αλλά και των υπαλλήλων μας, οι οποίοι ξέρετε πάρα πολύ καλά ότι κάνουν ένα τεράστιο αγώνα καθημερινά απέναντι στους πολίτες με τα προβλήματα που έχουν με μια κυβέρνηση καθόλου φιλική προς αυτούς. Ξέρετε πάρα πολύ καλά ότι η κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ δεν συρρήκνωσε μόνο τον προϋπολογισμό, αλλά μπαίνει σε μια διαδικασία να συρρυκνώνει μισθούς, συντάξεις, χωρίς να συρρυκνώνονται όμως οι ανάγκες μας, οι καθημερινές, για να μπορούμε να πούμε ότι επιβιώνουμε. Εμένα η ευχή μου για το 2016 είναι πάνω σε αυτήν την σκέψη, να σταματήσουμε να συρρυκνώνουμε τις ανάγκες των ανθρώπων, να σταματήσουμε να συρρυκνώνουμε τις ζωές τους, γιατί θα φτάσουμε στο τέλος να συρρυκνώνουμε και τα ιδεώδη τους και τα ήθη τους και τα έθιμά τους. Πάμε εμείς σε ένα θέμα που οι εικόνες του είναι σίγουρα μαγικές. Πρόκειται για την τελευταία εξόρμηση για το έτος από τον Ορειβατικό Σύλλογο Καλαμάτας στην Ξεροβούνα του Ταϊγέτου. Καλημέρα. Καλημέρα, Πάτη. 9 παρα 5. 9 παρα 5.
τα δύσκολα. Στο σπίτι του, τον Ταΐγετο, ο Ορειβατικός Σύλλογος Καλαμάτας επέλεξε να κάνει την τελευταία εξόρμηση για το 2015. Μέλη του Ορειβατικού Συλλόγου έφτασαν στην Ξεροβούνα, σε υψόμετρο 1952 μέτρων. Είναι μία από τις πιο εντυπωσιακές κορυφές του Ταΐγετου και η υψηλότερη στο βόρειο τμήμα του. Η προσέγγιση έγινε από την πλευρά της Λακωνίας και είχε ως αφετηρία το χωριό Λογκάστρα, από όπου και κάλυψαν υψομετρική διαφορά ως την κορυφή της τάξης των 1.100 μέτρων, ενώ η επιστροφή τους έγινε από την διαδρομή που καταλήγει στους Σουστιανούς. Οι εικόνες που κατεγράφησαν ήταν για μια ακόμα φορά μαγευτικές. Yo nací para encontrarte, no poder demostrarte, no poder demostrarte, no poder demostrarte. Escondí mis zapatillas, campanas y cortinas para poder sentir que todo lo que pasa es necesario, o por el contrario, me quedaré sin ti. Y si lo dejamos para mañana. Τα λόγια είναι περί τα. Ο Κώστας εδώ τρώει, ε. Μας έκανε ξύπνο, μας έβγαλε τη γλώσσα εδώ πέρα η Έλενα. Κουραστήκαμε, πρέπει να φάμε να δυναμώσουμε για να γυρίσουμε, γιατί δεν μας βλέπω καλά. Μας βρήκε τα γεροντάκια εδώ και μας έβγαλε τη γλώσσα. Δεν ξέρω να πάρουμε μαζί μας άκρη. Όλοι οι γέροι σαν την ομάδα του Ορειβατικού, μακάρι. Δεν ξέρω να πάρουν υπαρχικό πάλι, θα μας πεθάνει αυτή. Ναι, αλήθεια είναι όλα αυτά, Έλενα. Όχι, είναι κάτι τη συκοπαντία. Η ομάδα είναι υπέροχη. Τώρα σου είπα ο Αντρέας που τέλωσε την επαρχία. Ο Γιάννης εδώ. Κλείνουμε τη χρονιά Ορειβατικά με μια εξόρμηση στην Ξεροβούνα. Δεν υπάρχει καλύτερο αγχολητικό από την επαφή με τη φύση. Ο πρόεδρος. Έλα, παίρνεις βίντεο τώρα. Λοιπόν, τελευταία εξόρμηση της χρονιάς, κορφή Ξεροβούνα. Για κάτσα να δούμε πώς σε λέει το όργανο εδώ. Είμαστε υψόμετρο 1850 και σήμερα είχαμε κάποιες πρωτιές για το σύλλογο. Λέγαμε για πρώτη επαφή με χιόνι. Εντάξει, βέβαια εδώ δεν έχει πολύ χιόνι, αλλά πατήσαμε λίγο χιονάκι στα Λούκια που δεν έπεφτε ο ήλιος. Είχαμε μια άλλη ευχάριστη έκπληξη πρωτιά εδώ, την Έλενα, η οποία ήρθε μπροστά και μας έτρεχε, μας πέθανε, αναγκαστήκαμε να της βάλουμε λίγο φρένο. Και επίσης είχαμε την καλύτερη πρωτιά εδώ, πρώτη φορά αρχηγός ο Ανδρέας, όπου είναι τόσο καλός όπου θα αλλάξουμε το πρόγραμμα το 16, θα το βάλουμε σε 2-3 εξορμήσεις να αναλάβει αρχηγός. Μας ανέβασε την Ξεροβούνα από μια πολύ ωραία διαδρομή.
Και στο σημείο αυτό, κυρίες και κύριοι, ολοκληρώθηκε η ενημέρωση σας από την τηλεόραση Best. Από όλους εμάς, πολλές ευχές για καλή συνέχεια.